Αν είναι η πρώτη σας επίσκεψη στο κανάλι Μία Κόλπα, μη διστάσετε να κάνετε εγγραφή και να ενεργοποιήσετε και το καμπανάκι για να λαβαίνετε αμέσως τα βίντεο που με πολύ αγάπη και μεράκι ετοιμάζω για σας. Όσπρια είναι οι βρώσιμοι σπόροι φυτών που ανήκουν στην οικογένεια των ψυχανθών. Είναι δηλαδή φυτά με καρπούς λοβούς. Όσπρια υπάρχουν σε διάφορα μεγέθη, σχήματα και χρώματα. Τα όσπρια αποτελούν τη βάση στη διατροφή πολλών πολιτισμών από τους αρχαίους χρόνους έως σήμερα. Από την αρχαία Ελλάδα μέχρι την Αίγυπτο, τα ρεβίθια, τα κουκιά και οι φακές θεωρούνται βασικές τροφές της εποχής. Οι αρχαίοι Έλληνες χρησιμοποιούσαν τα όσπρια σαν φάρμακο. Ήταν απαραίτητα για τη διατροφή και την καλή σωματική ανάπτυξή τους. Τα όσπρια για πολλούς αιώνες αποτελούσαν την κύρια πηγή πρωτεΐνης για τους ασθενέστερους οικονομικά πληθυσμούς που δεν είχαν τη δυνατότητα να αγοράσουν και να καταναλώσουν τροφές ζωικής προέλευσης, κρέας, ψάρια, αυγά, γάλα, τυριά. Επικράτησε λοιπόν η λανθασμένη αντίληψη ότι τα όσπρια είναι τροφή των φτωχών λαών, άρα τροφή ποδέστερη. Οι σύγχρονες όμως τάσεις της υγιεινής διατροφής αντικρούουν αυτές τις αντιλήψεις και εισηγούνται την επιστροφή στον παραδοσιακό τρόπο διατροφής και την υιοθέτηση της μεσογειακής δίαιτας, ένα από τα χαρακτηριστικά της οποίας είναι η αυξημένη κατανάλωση οσπρίων 3 με 4 φορές την εβδομάδα. Ένα ισοδύναμό τους, των οσπρίων, περιέχει ίση ποσότητα πρωτεΐνης με ένα ισοδύναμο πολύ άπαχου κρέατος και ίση ποσότητα υδατανθράκων με ένα ισοδύναμο δημητριακών. Λόγω της υψηλής περιεκτικότητάς τους σε φυτικές ίνες και μικροθρεπτικά συστατικά, συχνά συγχέονται με τα λαχανικά. Ωστόσο, η σύγκριση αυτή θεωρείται μάλλον ατυχής, διότι τα λαχανικά αποτελούνται κυρίως από υδατάνθρακες. Τα όσπρια έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε φυτική πρωτεΐνη μέχρι 20-25%, ποσότητα σχεδόν διπλάσια σε σχέση με τα προϊόντα σιταριού ολικής άλεσης. Συγκριτικά με το κρέας περιέχουν ίση ποσότητα ανά ισοδύναμο. Για παράδειγμα, το μισό φλιτζάνι φακές προσφέρει 7 γραμμάρια πρωτεΐνης, όσο και τα 30 γραμμάρια στήθους κοτόπουλου. Οι φυτικές πρωτεΐνες όμως των οσπρίων έχουν χαμηλότερη βιολογική αξία λόγω της έλλειψης του απαραίτητου αμινοξέως μεθιονίνη. Τα όσπρια μπορούν να αντικαταστήσουν πλήρως το κρέας εάν συνδυαστούν με τρόφιμα που περιέχουν μεθιονίνη όπως δημητριακά, ξηρούς καρπούς ή σπόρους. Τέτοιοι συνδυασμοί είναι το φακόριζο, ρεβιθόριζο, φασόλια με καλαμπόκι και άλλα. Οι συνδυασμοί των οσπρίων με τα προαναφερθέντα τρόφιμα είναι αποτελεσματικοί είτε γίνονται στο ίδιο γεύμα είτε σε διαφορετικά γεύματα της ίδιας ημέρας. Οι υδατάνθρακες που περιέχονται στα όσπρια είναι βραδείας απορρόφησης. Το χαρακτηριστικό αυτό καθιστά τα όσπρια τρόφιμα χαμηλού γλυκαιμικού δείκτη. Τα όσπρια αποτελούν τρόφιμα χαμηλά σε λιπαρά, ενώ δεν περιέχουν χολυστερόλι. Βέβαια, δεν ισχύει το ίδιο για τα συνοδευτικά τους και τα είδη λίπους ή ελαίου που χρησιμοποιούνται για τη μαγειρική παρασκευή τους. Το ελαιόλαδο αποτελεί μια εξαιρετική επιλογή για το μαγείρεμα, καθώς είναι πλούσιο σε μονοακόρεστα λιπαρά. Ωστόσο, χρειάζεται προσοχή στην ποσότητα. Χαρακτηριστικά: μία κουταλιά της σούπας αποδίδει περίπου 135 θερμίδες, όσο περίπου 2 φέτες πολύσπορο ψωμί. Ένα δημοφιλές συνοδευτικό των οσπρίων στη χώρα μας είναι η φέτα. Τώρα, ακόμη τα όσπρια είναι πλούσια σε φυτικές ίνες, κυρίως διαλυτές, αποτελούν καλή πηγή φυτικού σιδήρου, μη αιμικού, αποτελούν μια εξαιρετική πηγή φυλικού οξέως, είναι πλούσια σε βιταμίνες του συμπλέγματος B. Έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε κάλιο, είναι φτωχά σε νάτριο. Σκοράρουν ψηλά στον δείκτη κορεσμού. Ωφέλη. Τα όσπρια συμβάλλουν στη ρύθμιση των επιπέδων της γλυκόζης στο αίμα, βοηθούν στην ομαλή εντερική λειτουργία, εμφανίζουν καρδιοπροστατευτική δράση και έχουν αντικαρκινικές ιδιότητες. Προσοχή! Η κατανάλωση οσπρίων χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή σε άτομα με νεφρική δυσλειτουργία,
λόγω της υψηλής περιεκτικότητάς τους σε πρωτεΐνη και φόσφορο, συστατικά τα οποία επιβαρύνουν την νεφρική λειτουργία. Σε άτομα με ουρική αρθρίτιδα, τα όσπρια είναι αρκετά πλούσια σε πουρίνες. Ως εκ τούτου, η κατανάλωσή τους καλό είναι να αποφεύγεται σε περιπτώσεις οξείας ουρικής αρθρίτιδας. Σε περιπτώσεις χρόνιας ουρικής αρθρίτιδας, συστήνεται η κατανάλωσή τους με μέτρο. Επίσης, σε άτομα που ακολουθούν δίαιτες χαμηλές σε φυτικές ίνες. Εξαιτίας της σύστασή τους, άτομα που ακολουθούν δίαιτα χαμηλής σε φυτικές ίνες ή χαμηλού φυτικού υπολείμματος, καλό είναι να αποφεύγουν την κατανάλωση οσπρίων. Τον χειμώνα τα τρώμε ζεστά σε μορφή σούπας, φακές, φασολάδα, ρεβίθια, συνοδεύοντάς τα με ψωμί, τυρί, ελιές ή ψάρι παστό. Το καλοκαίρι τα προτιμάμε κρύα σε μορφή σαλάτας με ντομάτα και μυρωδικά, όπως μαϊντανό και κρεμμύδια, π.χ. φασόλια, μαυρομάτικα, χάντρες, φάβα. Όπως και να τα καταναλώσουμε, προσθέτουμε πάντα ελαιόλαδο και συχνά ομό κατευθείαν στη μερίδα μας. Αν συνοδεύσουμε τα όσπρια με δημητριακά, π.χ. ψωμί ή ρύζι, αυξάνεται η βιολογική αξία του γεύματος, δηλαδή η ποιότητα της πρωτεΐνης. Εάν προσθέσουμε κάποιο οξύ όπως λεμόνι στα ρεβίθια ή ξύδι στις φακές, βοηθάμε τον οργανισμό μας να απορροφήσει περισσότερα από τα θρεπτικά συστατικά που περιέχουν, π.χ. το σίδηρο από τις φακές, ενώ τους προσδίδουμε και γεύση.